Ξέρετε, συνάδελφοι, μία από τις μεγάλες πληγές που μετράμε ως κίνημα είναι η μη καθαρότητα των λόγων, η μη καθαρότητα της σκέψης. Και μάλλον είμαστε αμετανόητοι. Δεν θέλουμε να μάθουμε. Μάλλον είμαστε αναλφάβητοι και πρέπει να ξανακάσουμε σαφρανία. Να ανοίξουμε το αλφαβητάρι και να μάθουμε τι εστί διάλογος. Και να συμφωνήσουμε μεταξύ μας ότι ο εχθρός δεν είναι εδώ μέσα. Γιατί κάποιοι βλέπουν εφιάλτες και στον ύπνο τους. Και αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, η ενότητα δεν είναι à la carte και δεν γίνεται με προϋποθέσεις. Και δεν απευθύνομαι πουθενά. Απευθύνομαι στην παράταξή μου, απευθύνομαι προς τα αριστερά και προς τα δεξιά. Και δεν κάνω μαθήματα. Ξέρετε τι λέω, ξέρετε τι εννοώ. Κάναμε μία πρόταση την περασμένη Πέμπτη. Οι συνάδελφοι της ΕΤΕ, οι συνάδελφοι του ΣΟΣ, οι συνάδελφοι από το ΛΑΒΙ. Σας διαβεβαιώ ότι δεν είχαμε καμία πρόθεση να καπελώσουμε κανέναν σύλλογο. Δεν είχαμε καμία πρόθεση να υπερκεράσουμε κανέναν συναγωνιστή. Δεν είχαμε πρόθεση να διεκδικήσουμε δάφνες αγωνιστικότητας. Ένα και μοναδικό στόχο είχαμε. Να συμβάλλουμε, να βοηθήσουμε το κίνημα, να σπρώξουμε το κάρο του συνδικαλιστικού κινήματος για να βγει από την άμμο της αδράνειας. Και κάναμε το απλό, το αυτονόητο. Σεβόμενοι την Ομοσπονδία, βάλαμε την ιδέα, την πρόταση και είπαμε, βάλτε εσείς το πλαίσιο. Τόσο απλό είναι. Όλοι εμείς που διαμορφώσαμε αυτή την πρόταση. Δεν είμαστε ούτε αφελείς, ούτε θερμοκέφαλοι, ούτε θεροβάμονες. Γνωρίζουμε σε ποια εποχή ζούμε, γνωρίζουμε ότι το σύστημα που αντιπαλεύουμε είναι πανίσχυρο, έχει συμμάχους, έχει περοπλία, γνωρίζουμε ότι το μεροκάματο στην εποχή μας για τον κάθε εργαζόμενο ότι είναι πολύ ακριβό, γνωρίζουμε ότι ο κάθε εργαζόμενος και οι υποχρεώσεις του είναι πολλαπλάσιες από το εισόδημα, αλλά γνωρίζουμε και κάτι άλλο. Ότι αυτοί που σήμερα αντιπαλεύουμε, αυτοί που σήμερα πολεμάνε, δεν έχουν σκοπό να σταματήσουν. Εκτελούν συμβόλαιο θανάτου, συνάδελφοι. Και θα σταματήσουν μόνο όταν θα φτάσουν στο τέλος του στόχου. Και το τέλος του στόχου είναι η αφρικανοποίηση της χώρας και των πολιτών. Ένας τρόπος υπάρχει για να σταματήσουμε. Και κανένας άλλος. Μία πιθανότητα. Η κοινωνία, συνάδελφοι, μπορεί να σταματήσει αυτή την επίθεση. Η κοινωνία μέσα από την πίεση και τον αγώνα της, μέσα από ένα πλατή λαϊκό μέτωπο, που δεν θα γίνει με προϋποθέσεις, που δεν θα έχει αποκλεισμούς και δεν θα βάζει όρους ιδεολογικής καθαρότητας. Αρκετά χορτάσαμε με τις ιδεολογίες, χορτάσαμε με τα χαρακόμματα, χορτάσαμε κομματικό πατριωτισμό και το πληρώσαμε, συνάδελφοι. Συνάδελφοι,
3 χρόνια ζούμε έναν εφιάλτη. 3 χρόνια μας κλέβουν μισθούς. Μας κλέβουν συντάξεις. Μας κλέβουν δικαιώματα και κατακτήσεις. Σήμερα, 3 χρόνια μετά, και αφού προηγήθηκαν 2 εκλογικές αναμετρήσεις, οι ίδιοι άνθρωποι που μας οδήγησαν στην καταστροφή, έχοντας εναλλάξει απλά τους ρόλους, επανέρχονται. Επανέρχονται, συνάδελφοι, για να μας αποτελειώσουν, για να μας δώσουν τη χαριστική βολή. Δεν τους φτάνουν όσα υπέκλεψαν μέχρι σήμερα. Τα θέλουν όλα. Και μην κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε. Θέλουν να μας αφαιρέσουν το δικαίωμα στη ζωή, θέλουν να μας αφαιρέσουν το δικαίωμα στην επιβίωση, θέλουν να μας πάρουν ακόμα και το δικαίωμα στην αξιοπρέπεια. Και μην πιστέψει κανείς, συνάδελφοι, ότι κάποιος από μόνος του μπορεί να σωθεί ή μπορεί να γλιτώσει. Όλοι θα οδηγηθούμε στο κρεματόριο. Ή όλοι μαζί θα σωθούμε ή όλοι μαζί θα χαθούμε. Το ζητούμενο είναι τι κάνουμε. Σήμερα που η κοινωνία μας οδηγείται στο περιθώριο, σήμερα που οι εργαζόμενοι οδηγούνται στην αγχώνη, γιατί εκεί μας πάνε όλους. Εμείς τι κάνουμε, συνάδελφοι? Μένουμε σε στάση αναμονής με την ελπίδα ότι ίσως δεν μας πιάσουν τα μέτρα. Είμαι θα τόσο αφελής ή θέλουμε να κάνουμε τους αφελείς? Σήμερα που η κοινωνία οδηγείται στον όλεθρο, εμείς μένουμε επαναπαυμένοι με την ψευδαίσθηση ότι τάχα ίσως μπορεί να το ξανασκεφτούν και να μας εξαιρέσουν. Λοιπόν, ας μιλήσουμε τη γλώσσα της αλήθειας. Υπάρχει μια πιθανότητα να μας εξαιρέσουν. Αλλά ακόμα και αν μας εξαιρέσουν, για πόσο ρε συνάδελφοι, ακόμα και αν μας εξαιρέσουν, θα είναι καθαρά από επιλογή. Μια επιλογή τακτικής για να μας αφοπλίσουν ιδεολογικά, να μας απομονώσουν από την υπόλοιπη κοινωνία και να έρθουν σε δεύτερο χρόνο να μας περιλάβουν και να μας κάνουν τι? Να μας κατακρεουργήσουν. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι σε ό,τι μας αφορά δεν έχουμε μόνο αυτό το μέτωπο ανοιχτό που λέγεται ένταξη στο ενιαίο μισθολόγιο των 10. Έχουμε μια σειρά θέματα και ουέ και αλίμονο, εάν κάνουμε το λάθος, να τα πιάνουμε αποσπασματικά, να θεωρούμε ότι είναι ξεκομμένα. Λοιπόν, συνάδελφοι, δεν είναι τίποτα ξεκομμένο. Άρρηκτα συνδεδεμένο με το ενιαίο μισθολόγιο είναι το 17% του μετοχικού κεφαλαίου που ήδη οδεύει άνευ τιμήματος στο ΤΑΙΠΕΔ. Σε συνάρτηση με τα μέτρα που παίρνονται, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι η έλευση όσον ούπο του στρατηγικού επενδυτή. Σε συνάρτηση με τα μέτρα, συνάδελφοι, είναι η πώληση μονάδων. Και μην πιστέψει κανείς ότι θα σταματήσει η απόφαση του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Σε συνάρτηση με τα μέτρα που παίρνουν, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι η φορολόγηση του μειωμένου τιμολόγιου. Είναι η λαιλασία του εφάπαξ. Είναι η αύξηση των εισφορών για τους εργαζόμενους. Την ώρα που μειώνονται οι εισφορές για τους εργοδότες. Είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, η αύξηση των ορίων ηλικίας. Ή δεν μας αγγίζει αυτό? Είναι, αγαπητοί συνάδελφοι, οι νέοι φόροι, τα χαράτσι, η φορομπηξία, η λαιλασία στο εισόδημα.
Επομένως, συνάδελφοί μου, τίποτα δεν είναι ξεκομμένο από τα συμφέροντα και των εργαζομένων στη ΔΕΗ. Βέβαια, τα μέτρα που παίρνονται δεν είναι ξεκομμένα από το μεγάλο τερατούργημα που λέγεται εργασιακή εφεδρεία και τις απολύσεις, φαντάζομαι κανείς δεν πιστεύει ότι θα μας εξαιρέσουν. Ακούστε, αγαπητοί συνάδελφοι, η ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ, όχι γιατί το λέει ο Βλαστός, περαστικός είναι ο Βλαστός, η ΓΕΝΟΠ ΔΕΗ εδώ και δεκαετίες, όσο και αν ενοχλεί, βρίσκεται στην πρωτοπορία του συνδικαλιστικού κινήματος στη χώρα. Έχει καταγραφεί στη συνείδηση όλης της κοινωνίας ως η κορυφαία ομοσπονδία. Με τα λάθη της, τις παραλήψεις της, τα εγκλήματά της εντός εισαγωγικών, αλλά η κορυφαία ομοσπονδία. Σε αυτή την κορυφαία ομοσπονδία δεν ταιριάζει η μιζέρια και η κατήφια. Δεν της ταιριάζει η στάση αναμονής και το χαλαρό πλαίσιο. Δεν μπορεί να αρκείται σε μία 24ωρη. Δεν μπορεί να καίγεται ο κόσμος και να βρίσκεται σε στάση αναμονής. Βγήκαμε από μία 24ωρη. Να το αποσαφηνίσουμε προκειμένου να μην υπάρχουν μεταξύ μας παρερμηνίες. Και μοχθήσαμε και παλέψαμε και δώσαμε και όλες μας τις δυνάμεις, αυτοί που μόχθησαν, προκειμένου να πετύχει αυτή η απεργιακή κινητοποίηση. Όμως, για να είμαστε ειλικρινείς, αρκεί αυτή η 24ωρη ή αντιστοιχίζεται αυτή η 24ωρη στο μέγεθος της επίθεσης που δεχόμαστε? Έχουμε πράξει δηλαδή το καθήκον μας? Είμαστε ήσυχοι ότι εμείς έχουμε συμβάλει και τώρα μπορούμε να ξαναμπούμε στη στάση και να περιμένουμε πότε θα έρθει ο Δήμιος να πάρει τα κεφάλια? Αυτή θα είναι η στρατηγική μας? Ταιριάζει αυτό στην ιστορία μας? Ταιριάζει στους εργαζόμενους της ΔΕΗ? Όχι, συνάδελφοι. Όχι, συνάδελφοί μου. Έχουμε χρέος λοιπόν έναντι της ιστορίας, αλλά και των εργαζόμενων που εκπροσωπούμε. Αύριο δεν θα υπάρχει εργατικό δίκαιο. Δεν θα υπάρχει ίχνος από το εργατικό δίκαιο. Δεν θα υπάρχει κοινωνία και κοινωνική συνοχή. Και είναι η ώρα λοιπόν να επιλέξουμε το δρόμο. Και δρόμοι δεν υπάρχουν πολλοί. Το είπα την προηγούμενη Πέμπτη και θα το ξαναπώ. Δύο είναι οι δρόμοι. Ο ένας είναι ο δρόμος της εξαθλίωσης, της φτώχειας, της υποταγής, που οδηγεί, αγαπητοί συνάδελφοι, στην ταπείνωση. Την ταπείνωση που ζούμε 3 χρόνια ως κοινωνία. Αν αυτόν τον δρόμο θέλουμε, να το πούμε, να τον επιλέξουμε. Ο άλλος δρόμος, αγαπητοί συνάδελφοι, είναι ο δρόμος της λεβεδιάς, που οδηγεί στην αντίσταση, που οδηγεί στην αντεπίθεση, που οδηγεί στους αγώνες. Σε εμάς λοιπόν ταιριάζει αυτός ο δεύτερος δρόμος. Γιατί, αγαπητοί συνάδελφοι, σήμερα όλοι καλούμαστε να γράψουμε ιστορία. Και ή θα γράψουμε ιστορία, ή σαν κάποιους άλλους θα μείνουμε μια τραγική γελιογραφία. Ευχαριστώ πάρα πολύ.